20 Δεκεμβρίου, ο Άγιος Ιερομάρτης Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Είναι θαυμαστόν να είναι κανείς πρωτοπόρος. Την τιμητική πρωτοπορία στη μεγάλη φάλαγγα των ιερομαρτύρων, των Αγίων δηλαδή Επισκόπων, από τους διαδόχους των Αγίων Αποστόλων την έχει ο Άγιος Ιγνάτιος, ο Επίσκοπος Αντιοχίας, ο φλογερός ιεράρχης της Αρχαίας Εκκλησίας, ο οποίος υπήρξε μαθητής των Αποστόλων. Κατά μία παράδοση, ο Άγιος Ιγνάτιος ήταν το μικρό παιδάκι εκείνο που πήρε στην αγκαλιά του ο Χριστός και το έστησε μπροστά στους μαθητές του, λέγοντας προς αυτούς πως αν κάποιος δεν ταπεινώσει τον εαυτό του όπως το παιδί αυτό, δεν θα μπορέσει να εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών. Και όποιος υποδεχτεί έναν άνθρωπο που ταπεινώθηκε σαν το μικρό αυτό, είναι ως αν να υποδέχεται εμένα τον ίδιο. Ο Άγιος Ιγνάτιος σε νεαρή ηλικία γνώρισε τους Αγίους Αποστόλους, άκουσε τους λόγους τους και μαζί με τον Άγιο Πολύκαρπο έγινε μαθητής του Αγίου Ιωάννου Θεολόγου. Από τα νεανικά του χρόνια αγωνίστηκε να αποκτήσει όλες τις αρετές και να γίνει σκεύος εκλεκτό του Θεού. Σε μια εποχή που η Εκκλησία του Χριστού θηριομαχούσε, ο Ιγνάτιος κλήθηκε να γίνει υπημένος των πιστών. Ως επίσκοπος, ο Άγιος Ιγνάτιος οργάνωσε την Εκκλησία και από την Αντιόχεια η φωνή του ακουγόταν σε όλες τις εκκλησίες, τις οποίες παρότεινε να μένουν ενωμένες στην αγάπη γύρω από τον επίσκοπο. Ακόμα καλούσε τους πιστούς να αποφεύγουν κάθε είδους διαίρεση που φέρνουν οι αιρέσεις. Περί το 113 ο αυτοκράτορας Τραϊανός πέρασε από την Αντιόχεια κηρύττωσοντας ένα τοπικό διωγμό κατά των χριστιανών. Ο Άγιος Ιγνάτιος αισθάνθηκε ότι είχε φτάσει η ώρα του που από χρόνια περίμενε. Παρουσιάστηκε αυτοβούλος ενώπιον του αυτοκράτορα και ομολόγησε τον αληθινό Θεό. Ο Τραϊανός, σαν έμαθε ποιον είχε μπροστά του, του είπε: «Είσαι λοιπόν μαθητής εκείνου που σταυρώθηκε επί Ποντίου Πιλάτου?» «Είμαι μαθητής εκείνου που ενέπηξε τις αμαρτίες μου στο σταυρό και ποδοπάτησε τον διάβολο και τις μηχανεύσεις του», απάντησε ο Άγιος. «Και γιατί ονομάζεσαι Θεοφόρος?» ρωτά αυτοκράτορας και ο Άγιος το απαντά: «Επειδή φέρω εντός μου το ζώντα Χριστό». Οργισμένος ο Τραϊανός πρόσταξε να μεταφερθεί στη Ρώμη σιδηροδέσμιος και να δοθεί ως τροφή στα θηρία του Κολοσσέου προς τέρψη του λαού. Όλος χαρά ο Άγιος Ιγνάτιος άκουσε αυτή τη καταδικαστική απόφαση και με συγκίνηση ασπαζόταν τις βαριές αλυσίδες που του πέρασαν αποκαλώντας τες πολύτιμους πνευματικούς Μαργαρίτας. Αποχαιρέτησε την εκκλησία του και ξεκίνησε πεζός μαζί με άλλους φυλακισμένους υπό τη συνοδεία 10 στρατιωτών, σκληροκάρδων και αληθινών λεοπαρδάλων, οι οποίοι καθ' όλη τη μεγάλη διαδρομή από την Αντιόχεια μέχρι τη Ρώμη του ταλαιπωρούσαν αφάνταστα. Αλλά το μόνο που κατάφεραν να κάνουν στο γέροντα ιεράρχη ήταν να μεγαλώνει η χαρά και η προθυμία του για το μαρτύριο. Μόλις έφυγαν από την Αντιόχεια και μετά από μεγάλες δυσκολίες έφτασαν στη Σμύρνη, όπου τον Άγιο Ιγνάτιο υποδέχθηκε με πολλή συγκίνηση ο παλαιός συμμαθητής του επίσκοπος Άγιος Πολύκαρπος. Από τη Σμύρνη ο Άγιος Ιγνάτιος έγραψε θαυμάσιες επιστολές προς τους χριστιανούς της Μικράς Ασίας για να τους ενδυναμώσει στην πίστη και να τους διαφυλάξει από τις αιρέσεις. Πληροφορούμενος ότι οι χριστιανοί της Ρώμης ήθελαν να το σώσουν, τους απίφθινε μια επιστολή όπου τους οικέτευε να μην κάνουν τίποτα σε ό,τι έχει αποφασιστεί. Χαρακτηριστικά γράφει: «Νυν άρχομαι μαθητής είμαι, ο εμός έρος εσταύρωτε. Αφήτε με θηρίων είναι βοράν, διόν εστι Θεού επιτυχήν. Σύτος ημί Θεού και διοδόν των θηρίων αλήθομαι. Είναι καθαρός άρτον ευρεθώ του Χριστού». Φτάνοντας στη Ρώμη έγινε δεκτός με πολύ σεβασμό από τους χριστιανούς. Όταν τον οδηγούσαν προς το Κολοσσέο βάδιζε σαν να πήγαινε στο Ιερό Βήμα για να τελέσει την τελευταία του λειτουργία. Προσφέρθηκε στα άγρια λιοντάρια που εντεριπεί οφθαλμού το κατασπάραξαν αφήνοντας κατά τη θέληση του μόνο τα μεγάλα οστά.
Κατά την παράδοση άχθικτοι άφησαν και την καρδιά του, που σαν την πήραν οι χριστιανοί μετά τη θανάτωσή του, διέκριναν πάνω τη γραμμένη με φωτεινά γράμματα λέξη Θεοφόρος. Τα πολύτιμα λείψανα του ιερομάρτυρα οι χριστιανοί της Ρώμης τα συγκέντρωσαν και τα φύλαξαν με ευλάβεια. Αργότερα, όταν έπαυσαν οι διωγμοί, με πομπή και κάθε επισημότητα τα έφεραν στην Αντιόχεια. Μάλιστα, από όπου περνούσε η ιερή αυτή πομπή, οι χριστιανοί των περιοχών τα υποδέχονταν και τα προσκυνούσαν σαν ο Άγιος Ποιμένας να επέστρεφε ζωντανός στην Αντιόχεια. Με τέτοιους πνευματικούς κολοσσούς θεμελιώθηκε ο χριστιανισμός. Κλείνουμε αυτό το ευλαβικό μας αφιέρωμα στη μεγάλη αυτή μορφή του Αγίου Ιγνατίου, του Θεοφόρου, με τους εγκομιαστικούς στίχους του Αγίου Ανδρέα Κρήτης. Όντως, φερονίμος και κλείσε Θεοφόρος Πάτερ, νήπιος γάρ έτη κοιμηδί υπάρχον, ισχύρας Κυρίου φερόμενος, ίστασο αναφωνούνταος προς ημάς γίνανεστε, μη ως το πεδίον τούτο.